Βλέπετε το κανάλι Μέα Κόλπα που αν κάνετε εγγραφή και πατήσετε το καμπανάκι θα σας κρατάει ενήμερους για πολλά και διάφορα ενδιαφέροντα ελπίζω θέματα. Τα ίχνη του μιλόξιδου χρονολογούνται από το 5000 π.Χ. όταν οι Βαβυλώνιοι το χρησιμοποίησαν ως συντηρητικό και άρχισαν να πειραματίζονται αναμειγνύοντας μιλόξιδο με μπαχαρικά και βότανα. Το μιλόξιδο έχει μια μακρά ιστορία και αν νομίζεις πως είναι μόνο για να νοστιμίζει τη σαλάτα σου, ξέχνα το, γιατί έχει τόσες πολλές χρήσεις που δεν τις φαντάζεσαι, όπως θα διαπιστώσεις βλέποντας αυτό το βίντεο. Το μιλόξιδο χρησιμοποιείται στην ομορφιά, την υγεία, την καθαριότητα, την κυπουρική κτλ. Η διαφοροποίηση του μιλόξιδου από τα άλλα ξύδια είναι ότι παράγεται από μήλα και όχι από σταφύλια και σιτηρά. Τα οξέα του μιλόξιδου καταπολεμάνε το μύκητα που κατά πάσα πιθανότητα ευθύνεται για την πιτηρίδα. Φτιάξτε μείγμα από ίσα μέρη νερό και μιλόξιδο και βάλτε σε μπουκαλάκι ψεκασμού. Ψεκάστε στο κεφάλι και αφήστε για 15 λεπτά πριν ξεβγάλετε με νερό. Αντικαταστήστε την τονωτική λοσιόν που χρησιμοποιείτε με μιλόξιδο που θα ρυθμίσει το pH του δέρματος και θα το κάνει να φαίνεται πιο λαμπερό και υγιές. Ανακατέψτε ένα μέρος μιλόξιδο και 2 μέρη νερό και με ένα δίσκο μακιγιάζ απλώστε στο πρόσωπο. Το μυλικό και το γαλακτικό οξύ που περιέχονται στο μιλόξιδο μαλακώνουν και απολεπίζουν το δέρμα. Ανακατέψτε ένα μέρος μιλόξιδο και 2 μέρη νερό και βάλτε πάνω στα σπυράκια με ένα δίσκο ντε μακιγιάζ. Τα αντιυδρωτικά και αποσμητικά που χρησιμοποιούμε περιέχουν άλατα αλουμινίου. Αυτά τα άλατα αλουμινίου μπορούν να συγκεντρωθούν κάτω και πλάγια της μασχάλης, μια περιοχή που είναι ευάλωτη στον καρκίνο λόγω των αδένων που βρίσκονται εκεί, συν ότι η συσσόρευση αλουμινίου στο σώμα σχετίζεται και με την νόσο Αλτσχάιμερ. Το μιλόξιδο σκοτώνει τα βακτηρίδια και εξουδετερώνει τις οσμές. Χρησιμοποιήστε το ως εξής. Υγράνετε ένα κομμάτι βαμβάκι σε νερό και μιλόξιδο και βάλτε στις μασχάλες. Για καλύτερο αποτέλεσμα, ανακατέψτε corn flour με μαγειρική σόδα σε αναλογία 1:1 και όταν στεγνώσει η περιοχή που βάλατε το μιλόξιδο, απλώστε το μείγμα corn flour και μαγειρικής σόδας. Θα πρέπει όμως να δώσετε λίγη προσοχή γιατί ενδέχεται η επαφή του μιλόξιδου με το δέρμα να προκαλέσει παρενέργειες και να προκληθεί ερεθισμός ή ξηρότητα στο δέρμα. Αυτό εξαρτάται από το πόσο δυνατό είναι το μιλόξιδο καθώς και την αντίδραση του δέρματος σε αυτό. Καλό είναι να δοκιμάσετε λίγο σε κάποιο σημείο για να βεβαιωθείτε πως δεν είστε αλλεργικοί στο μιλόξιδο. Στη συνέχεια χρησιμοποιήστε το σε μικρές δόσεις. Για προληπτικούς λόγους χρησιμοποιήστε το μιλόξιδο αραιωμένο με νερό κατά προτίμηση σε αναλογία 1:1. Αν υδρώνετε πολύ και περνάτε πολλές ώρες μακριά από το σπίτι, υπάρχει ένα κόλπο που μπορείτε να κάνετε. Πάρτε ένα αποσμητικό ρολό που έχει αδειάσει και γεμίστε το με νερό και μιλόξιδο σε αναλογία 1:1. Προσθέστε αν θέλετε και μερικές σταγόνες από κάποιο αιθέριο έλαιο της αρεσκίας σας. Αυτό το αποσμητικό ρολό μπορείτε να το έχετε στην τσάντα σας και να κάνετε χρήση όταν νιώθετε πως έχετε υδρώσει. Εκείνο που μπορεί να σας ανησυχεί είναι μήπως χρησιμοποιώντας μιλόξιδο ως αποσμητικό ή αντιυδρωτικό μυρίζετε ξύδι. Η μυρωδιά του ξυδιού διαρκεί ελάχιστα αφού εξατμίζεται πολύ γρήγορα. Για να νιώθετε όμως πιο άνετα, προσθέστε στο διάλειμμα που θα φτιάξετε λίγες σταγόνες από κάποιο αιθέριο έλαιο της επιλογής σας. Αναμίξτε ένα κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο με ένα φλιτζάνι νερό και με αυτό καθαρίστε τα δόντια. Αν υπάρχουν επίμονοι λεκέδες στα δόντια, δοκιμάστε απευθείας με ξύδι πάνω στο δόντι και μετά ξεπλύντε με νερό. Αυτό όμως να μην το κάνετε συχνά γιατί τα οξέα που περιέχονται στο μιλόξιδο μπορεί να βλάψουν το σμάλτο των δοντιών. Αφού λουστείτε κανονικά με το συνηθισμένο σας σαμπού, ξεβγάλτε τα μαλλιά σας με διάλειμμα από 2 κουταλιές σούπας μιλόξιδο και ένα φλιτζάνι νερό. Κάνοντάς το, τα μαλλιά σας θα αποκτήσουν απίστευτη λάμψη.
Πριν βάψετε τα νύχια σας, περάστε τα με μιλόξιδο για να διατηρηθεί το μανό περισσότερο καιρό. Τα οξέα που περιέχονται στο μιλόξιδο αφαιρούν την περισσή λιπαρότητα που υπάρχει στα νύχια, με συνέπεια το βερνίκι να κάτσει καλύτερα στο νύχι. Αφού βάψετε το μαλλί, ξεπλύνετε το κεφάλι με διάλειμμα από νερό και μιλόξιδο για να δέσει καλά η βαφή και να διατηρηθεί περισσότερο καιρό. Αν κοπείτε στο ξύρισμα, βρέξτε ένα κομμάτι βαμβάκι με μιλόξιδο και βάλτε στην πληγή. Αφήστε να στεγνώσει και ξεπλύνετε με νεράκι. Επαναλαμβάνετε 2-3 φορές την ημέρα για να μην νιώθετε το κάψιμο. Απολαύστε ένα χαλαρωτικό μπάνιο προσθέτοντας στο νερό 1 ή 2 φλιτζάνια μιλόξιδο. Τα οξέα, τα ιχνοστοιχεία και οι βιταμίνες που υπάρχουν στο μιλόξιδο θα δράσουν αποτοξινωτικά. Για τέλεια χαλάρωση προσθέστε λίγες σταγόνες από το αιθέριο έλαιο που προτιμάτε. Κάντε το 1 ή 2 φορές την εβδομάδα και θα αποκτήσετε δέρμα υγιές, λαμπερό και απαλό. Το μιλόξιδο σε συνδυασμό με λάδι καρύδας είναι ιδανικό για τον ντεμακιγιάζ. Με αυτόν τον τρόπο θα καθαρίσουν οι πόροι και το δέρμα θα τραφεί κατάλληλα χάρη στα προβιωτικά που περιέχονται στο μιλόξιδο. Πίνοντας αραιωμένο με νερό μιλόξιδο σε συνδυασμό με μια απλή θεραπεία κατά της τριχόπτωσης με μιλόξιδο εννοείται, θα βελτιώσετε την κυκλοφορία του αίματος, θα τονώσετε και θα οξυγονώσετε το τριχωτό της κεφαλής σας. Φτιάξτε λοιπόν ένα διάλειμμα με μισή κούπα μιλόξιδο και μισή κούπα νερό, βάλτε το σε μπουκαλάκι ψεκασμού και ψεκάστε το τριχωτό της κεφαλής. Στη συνέχεια κάντε μασάζ για 5 λεπτά και τέλος ξεπλύνετε το κεφάλι με ζεστό νερό. Για καλύτερο αποτέλεσμα κάντε το 2 φορές την εβδομάδα. Το μιλόξιδο είναι ένα φυσικό αποσμητικό για τα πόδια, μιας και σκοτώνει τα βακτηρίδια που ευθύνονται για τη δυσοσμία. Πάρτε μωρομάντιλα και βουτήξτε τα σε μιλόξιδο. Με αυτά τα μωρομάντιλα σκουπίστε τα πόδια. Μπορείτε, αν θέλετε, να διατηρήσετε τα μωρομάντιλα μέσα στο ψυγείο και να τα χρησιμοποιήσετε όταν θα τα χρειαστείτε. Οι αντιβακτηριακές ιδιότητες του μιλόξιδου είναι ιδανικές αν υποφέρετε από πονόλαιμο. Αναμίξτε μια κουταλιά σούπας μιλόξιδο με 2 κουταλιές σούπας μέλι σε μια κούπα με ζεστό νερό και πιείτε το. Για τον πονόλαιμο έχουμε φτιάξει και άλλο βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Οι αντισηπτικές ιδιότητες του μιλόξιδου θα αποτρέψουν το ηλιακό έγκαυμα από το να μολυνθεί. Ψεκάστε μείγμα μιλόξιδου με νερό πάνω στο έγκαυμα ή βάλτε σε πετσέτα και απλώστε πάνω στο έγκαυμα. Αν νιώθετε φαγούρα και το δέρμα σας ερεθισμένο, εμποτίστε βαμβάκι σε μιλόξιδο και τρίψτε απαλά το ερεθισμένο σημείο. Λένε πως πίνοντας μιλόξιδο αραιωμένο σε νερό σε τακτική βάση θα σας βοηθήσει να χάσετε βάρος χάρη στο οξικό οξύ που υπάρχει στο μιλόξιδο. Σε άλλο βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μας μπορείτε να δείτε πώς να χάσετε 20 κιλά σε 2 μήνες. Τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Μία κομπρέσα με μιλόξιδο πάνω στο μόλοπα θα επιταχύνει την επούλωσή του. Επειδή οι μόλοπες προκαλούνται από τη συσσόρευση αίματος κάτω από το δέρμα εξαιτίας τραύματος, οι αντιφλεγμονώδεις ιδιότητες του μιλόξιδου βοηθούν στη διάχυση του συγκεντρωμένου αίματος και την επιτάχυνση της επούλωσης. Η φλεγμονή του βλενογόνου των ορεινικών κόλπων είναι γνωστή ως ιγμορίτιδα. Χάρη στις αντισηπτικές του ιδιότητες, το μιλόξιδο μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να ανακουφιστείτε από τη λίμωξη. Επιπλέον, καθαρίζει τις ρηνικές κοιλότητες, αραιώνοντας τη συσσωρευμένη βλέμνα και ανακουφίζει από τη δυσκολία στην αναπνοή. Για να καθαρίσετε αποτελεσματικά τις ρηνικές διόδους, κάντε το εξής. Ανακατέψτε μισό ή 1 κουταλάκι του γλυκού μιλόξιδο με 1 κούπα ζεστό νερό και ξεπλύνετε καλά την περιοχή. Το μιλόξιδο ελαχιστοποιεί την οξύτητα του στομάχου και συμβάλλει στη χώνεψη της τροφής, ευνοώντας έτσι την καλύτερη πέψη.
Για την καταπράινση της καούρας και για να απαλλαγείτε από τα συμπτώματα, αναμίξτε 2 κουταλάκια του γλυκού μιλόξιδο σε 1 ποτήρι νερό και πιείτε το κατά τη διάρκεια του γεύματος. Για τις καούρες έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το μιλόξιδο είναι ένα καλό φυσικό προϊόν για την αφαίρεση των κονδυλωμάτων. Να έχετε όμως πάντα υπόψη σας πως το μιλόξιδο βοηθά μόνο στην εξάλειψη των κονδυλωμάτων, αλλά δεν σας θεραπεύει από τον ιό HPV που προκαλεί τα κονδυλώματα. Για τα κονδυλώματα και τις μυρμηγκές έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Οι μύκητες στα νύχια ή αλλιώς ονυχομυκητίαση προκαλούνται συνήθως από την υπερανάπτυξη των δερματόφυτων ή των μυκήτων. Αυτό που κυρίως τους προκαλεί είναι η επαφή με μολυσμένα αντικείμενα, όπως βρώμικα υποδήματα ή ένα βρώμικο πάτωμα. Μπορούν επίσης να προκληθούν από ένα αποδυναμωμένο νοσοποιητικό σύστημα και την υπερβολική εφίδρωση. Το μυλικό και το οξικό οξύ που περιέχονται στο μιλόξιδο βοηθούν στην απαλλαγή των μυκητιάσεων. Αναμίξτε ίση ποσότητα νερού και μιλόξιδου σε λεκάνη και μουλιάστε το πόδι με το μολυσμένο νύχι για 30 λεπτά. Μετά σκουπίστε καλά το πόδι και πολύ σχολαστικά ανάμεσα στα δάχτυλα που συνήθως συγκρατούν την υγρασία. Επαναλαμβάνετε μέχρι να φύγει το πρόβλημα. Το σηκώτη είναι ένα από τα ζωτικά όργανα του ανθρώπινου οργανισμού, καθώς εκτελεί σημαντικές λειτουργίες του σώματος, όπως είναι η αποτοξίνωση, η σύνθεση πρωτεϊνών και η παραγωγή ουσιών απαραίτητων για την πέψη των τροφών. Το σηκώτη είναι το φίλτρο του οργανισμού μας, το οποίο συγκρατεί τις περισσότερες επικίνδυνες ουσίες από το να εισέλθουν στο αίμα και από εκεί στα όργανα και στο υπόλοιπο σώμα. Όταν καθαρίζουμε το σηκώτη από τις συσσωρευμένες τοξίνες, ανανεώνουμε και ενισχύουμε τη λειτουργία του και άρα αυξάνουμε την καλύτερη προστασία όλου του οργανισμού. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής επιβαρύνει συνολικά τον οργανισμό και διπλά το σηκώτη, γι' αυτό και η ανάγκη ενίσχυσης του οργάνου που είναι υπεύθυνο για τον καθαρισμό του σώματος καθίσταται ακόμα πιο σημαντική. Μια καλή συνήθεια που μπορείτε να υιοθετήσετε είναι να πίνετε 1 με 2 κουταλάκια του γλυκού μιλόξιδο σε 1 ποτήρι νερό όταν ξυπνάτε το πρωί, πριν από το μεσημεριανό γεύμα και πριν από το δείπνο. Υιοθετώντας αυτή τη ρουτίνα θα βοηθήσετε την καλή λειτουργία του σηκωτιού, αλλά συνολικά και την καλή υγεία του οργανισμού. Το μιλόξιδο αποτοξινώνει το παχύ και το λεπτό έντερο για τη βελτίωση της πέψης. Είναι ένα φυσικό τονωτικό που βοηθάει το σώμα να απορροφήσει καλύτερα τις θρεπτικές ουσίες από την τροφή, χωρίς να προκαλούνται αέρια ή φούσκωμα κατά την πέψη. Αναμίξτε μιλόξιδο με νερό σε διαφορετικές αναλογίες, δηλαδή λιγότερο μιλόξιδο από όσο νερό, για τη θεραπεία των συμπτωμάτων της δυσπεψίας, δυσκυλιότητα ή διάρρεια. Το μιλόξιδο ενισχύει το ανοσοποιητικό σύστημα και συμβάλλει στην πρόληψη διαφόρων ειδών λοιμόξεων και ασθενειών, όπως η γρίπη και το κρυολόγημα. Αυτό οφείλεται στην υψηλή του περιεκτικότητα σε μαλικό οξύ, το οποίο λειτουργεί ως μια άμυνα ενάντια σε ιούς και βακτήρια. Για τη γρίπη και το κρυολόγημα υπάρχουν σχετικά βίντεο στο κανάλι μας και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Όταν θα διαπιστώσετε πως το νερό από το τηλέφωνο του ντους δεν βγαίνει με την ίδια πίεση και ούτε βγαίνει από όλες τις τρυπούλες, αυτό σημαίνει πως έχουν συσσωρευτεί άλατα και τις έχουν βουλώσει. Και αν η πρώτη κίνηση που σκέφτεστε είναι να αντικαταστήσετε το προβληματικό τηλέφωνο με ένα καινούριο, μην μπείτε στον κόπο, γιατί υπάρχει λύση. Γεμίστε μια πλαστική σακούλα με μιλόξιδο, τυλίξτε γύρω από το τηλέφωνο και αφήστε έτσι για λίγες ώρες. Το μιλόξιδο θα λιώσει τα άλατα και θα ελευθερωθούν οι τρυπούλες. Αφού κάνετε δοκιμή και διαπιστώσετε πως το νερό τρέχει κανονικά και χωρίς εμπόδια από τα άλατα, μπορείτε για καλύτερο αποτέλεσμα να πάρετε μια παλιά οδοντόβουρτσα και να τρίψετε. Ή ακόμα να πάρετε μια οδοντογλυφίδα και να την βάλετε σε κάποια τρυπούλα αν διαπιστώσετε πως κάπου έχει μείνει κάποιο κομματάκι από τα άλατα. Κάτι άλλο που μπορείτε επίσης να κάνετε, αντί να τυλίξετε σακούλα γύρω από το τηλέφωνο,
είναι να το αποσυνδέσετε προσέχοντας μην χάσετε το λαστιχάκι που το συνδέουν με το υπόλοιπο τμήμα και να το βάλετε μέσα σε κουβαδάκι ή λεκανίτσα που έχετε ρίξει μιλόξιδο. Αφήστε το για μερικές ώρες πριν το ξαναβάλετε στη θέση του. Αναμίξτε ένα μέρος μιλόξιδο με 4 μέρη νερό και προσθέστε στη θήκη απορρυπαντικού στο πλυντήριο πριν την προσθήκη των ρούχων και του απορρυπαντικού. Αυτό το μείγμα θα ενισχύσει τη δράση του απορρυπαντικού και θα εξαφανίσει όλες τις δυσάρεστες μυρωδιές από τα ρούχα. Δείτε επίσης σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι μας και που αφορά το πλύσιμο των ρούχων. Αντικαταστήστε το μαλακτικό που χρησιμοποιείτε στο πλυντήριο ρούχων με μιλόξιδο που είναι φυσικό προϊόν και δεν βλάπτει ούτε το περιβάλλον ούτε την υγεία σας. Υπάρχουν πολλοί λόγοι που πρέπει να αποφεύγετε την χρήση του μαλακτικού στο πλυντήριο και έχουμε φτιάξει σχετικό βίντεο, τον σύνδεσμο του οποίου θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Για να μην συσσωρεύονται άλατα στις σωληνώσεις του πλυντηρίου, αποκτήστε τη συνήθεια μία φορά το μήνα να το βάζετε σε λειτουργία χωρίς ρούχα χρησιμοποιώντας μιλόξιδο. Φτιάξτε ένα πολυκαθαριστικό με νερό και μιλόξιδο σε ίσες ποσότητες και βάλτε το σε μπουκαλάκι ψεκασμού. Αυτό το πολυκαθαριστικό είναι ιδανικό για να καθαρίσετε πολλούς και διαφορετικούς λεκέδες, σκληρές επιφάνειες, πατώματα, πάγκους κουζίνας, έπιπλα κουζίνας, το μπάνιο, τα χαλιά και τις μοκέτες, καθώς και υφάσματα. Πάντοτε όμως, πριν κάνετε οποιαδήποτε χρήση, να κάνετε μια δοκιμή σε κάποιο μη ορατό σημείο για να δείτε αν το υλικό στο οποίο θα χρησιμοποιήσετε το μείγμα αντέχει. Ανακατέψτε ένα μέρος πράσινο σαπούνι ή σαπούνι πιάτων σε υγρή μορφή με ένα μέρος ζεστό μιλόξιδο. Βάλτε σε μπουκαλάκι ψεκασμού και ψεκάστε την μπανιέρα. Αφήστε να δράσει για 30 λεπτά. Μετά σκουπίστε και ρίξτε άφθονο νερό. Στο κανάλι μας θα βρείτε και άλλα βίντεο σχετικά με την καθαριότητα και την απολύμανση του μπάνιου. Οι σχετικοί σύνδεσμοι υπάρχουν κάτω από τούτο το βίντεο. Η μούχλα που συχνά υπάρχει μέσα στο μπάνιο μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά με μιλόξιδο. Αρκεί να ψεκάσετε με μιλόξιδο όπου υπάρχει μούχλα, να τρίψετε με μια βούρτσα και να αφήσετε να στεγνώσει. Προσέξτε μόνο να μην ρίξετε μιλόξιδο σε ξύλινες επιφάνειες, γιατί τα οξέα που υπάρχουν σε αυτό μπορεί να τις καταστρέψουν. Στο κανάλι μας υπάρχουν και άλλα βίντεο σχετικά με τη μούχλα και τους συνδέσμους, θα τους βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Αν έχει βουλώσει κάποιο σιφόνι στο μπάνιο ή την κουζίνα, ρίξτε μέσα μισή κούπα μαγειρική σόδα και προσθέστε 1 ή 2 κούπες μιλόξιδο. Αφήστε το για λίγα λεπτά να δράσει και θα διαπιστώσετε πως σχηματίζεται ένας αφρός. Μετά ρίξτε μέσα στο σιφόνι άφθονο νερό. Ίσως χρειαστεί να επαναλάβετε. Για τη μαγειρική σόδα υπάρχει στο κανάλι μας σχετικό βίντεο και ο σύνδεσμος βρίσκεται κάτω από τούτο το βίντεο. Ο υδρότας στα ρούχα δημιουργεί κιτρινοπούς λεκέδες. Αυτοί οι λεκέδες θα φύγουν αν τους τρίψετε με μιλόξιδο και στη συνέχεια πλύνετε το ρούχο ως συνήθως. Για τους λεκέδες και την μυρωδιά του υδρότα στο ρούχο έχουμε φτιάξει χωριστά βίντεο και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Τα λάστιχα στις πόρτες του ψυγείου όταν παραμελούνται και δεν καθαρίζονται συχνά μαζεύουν μούχλα και βακτήρια. Για να τα καθαρίσετε και να τα απολυμάνετε, χρησιμοποιήστε νερό και μιλόξιδο σε ίσα μέρη. Μιλόξιδο θα χρησιμοποιήσετε και για τον καθαρισμό του ψυγείου εσωτερικά. Στο κανάλι μας θα βρείτε βίντεο σχετικά με τον καθαρισμό και την δυσοσμία στο ψυγείο. Οι σχετικοί σύνδεσμοι υπάρχουν κάτω από τούτο το βίντεο. Αν θέλετε τα χρυσαφικά σας να ξαναβρούν τη γυαλάδα τους, βουτήξτε τα σε μιλόξιδο για 15 λεπτά και αφού τα βγάλετε, τα σκουπίζετε. Για να καθαρίσετε το ατμοσίδερο, γεμίστε το δοχείο νερού με μιλόξιδο. Μετά, ενεργοποιήστε τη λειτουργία ατμού, βάλτε το σε όρθια θέση και αφήστε το για 10 λεπτά. Σε αυτό το διάστημα θα εξατμιστεί τελείως. Αφού εξατμιστεί το μιλόξιδο, γεμίστε το δοχείο νερού με νερό, ενεργοποιήστε ξανά τον ατμό και αφήστε το σίδερο σε όρθια θέση.
Σε ένα δεκάλεπτο θα έχει εξατμιστεί όλο το νερό και θα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το σίδερο κανονικά. Για το σίδερο έχουμε φτιάξει χωριστό βίντεο και τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Μούχλα μπορεί να δημιουργηθεί και πάνω σε μια κουρτίνα ντουζιέρας ή μπανιέρας που έχει παραμεληθεί και που δεν καθαρίζεται συχνά. Πλύντε την προσθέτοντας λίγη μαγειρική σόδα στη θήκη του απορρυπαντικού καθώς και μία κούπα μιλόξιδο στον κύκλο ξεβγάλματος. Και για να μην ξεχνιόμαστε, το μιλόξιδο θα νοστιμήσει τις σαλάτες σας και υπάρχουν άπειρες συνταγές σχετικά. Προσθέστε μιλόξιδο στο νερό που βράζουν τα αυγά για να γίνουν σφιχτά και να δείτε πόσο εύκολα θα καταφέρετε να βγάλετε το τσόφλι. Για να διατηρήσουν τη φρεσκάδα τους τα φρούτα και τα λαχανικά, βάλτε μία κουταλιά σούπας μιλόξιδο σε μία κούπα νερό και ρίξτε το υγρό πάνω από τα φρούτα ή τα λαχανικά που έχετε τοποθετήσει σε σουρωτήρι. Φτιάξτε βουτυρόγαλα πανεύκολα με μία κουταλιά σούπας μιλόξιδο σε μία κούπα γάλακτος. Γεμίστε ένα μπουκάλι ψεκασμού με μιλόξιδο και προσθέστε χοντρό αλάτι, 1 με 2 κουταλιές σούπας ανάλογα με το μέγεθος του μπουκαλιού. Ανακατέψτε καλά και ψεκάστε τα αγριόχορτα που σε 2 μέρες θα έχουν ξεραθεί για να τα βγάλετε χωρίς κόπο. Παρόλο που το μιλόξιδο εξαφανίζει τα αγριόχορτα, είναι ένα καταπληκτικό λίπασμα για τα όξινα φυτά όπως η γαρδένια, η αζαλέα, η ορτανσία, τα μύρτιλα. Αν τρωκτικά όπως κουνέλια, ρακούν, τυφλοπόντικες και άλλα προκαλούν ζημία στον κήπο ή το περιβόλι σας, μουσκέψτε κουρέλια με μιλόξιδο και τοποθετήστε τα όπου χρειάζεται. Τα τρωκτικά δεν αντέχουν τη μυρωδιά του ξυδιού. Φτιάξτε παγίδα για τα μυγάκια φρούτων και κρεμάστε τη σε δέντρο για να γλιτώσουν τα φρούτα σας από τα μυγάκια. Φτιάξτε τρύπες στα πλάγια πλαστικού μπουκαλιού που το μέγεθός τους να χωράει να περάσουν μέσα οι μύγες. Βάλτε στο μπουκάλι μιλόξιδο και υγρό πιάτων. Κλείστε το μπουκάλι και ανακατέψτε καλά. Με ένα σπάγκο που θα τυλίξετε γύρω από το στόμιο του μπουκαλιού θα το κρεμάσετε σε κάποιο κλαρί. Το μιλόξιδο, χάρη στη φρουτώδη μυρωδιά του, θα κάνει τις μύγες να θέλουν να μπουν στο μπουκάλι και αυτό θα είναι και το τελευταίο τους ταξίδι. Για τις μύγες έχουμε φτιάξει ένα αρκετά ενδιαφέρον βίντεο, τον σύνδεσμο του οποίου θα βρείτε κάτω από αυτό το βίντεο. Τη σκουριά που μπορεί να δημιουργηθεί στα εργαλεία του κήπου και όχι μόνο, μπορείτε να την βγάλετε με μιλόξιδο. Αν το εργαλείο είναι λίγο σκουριασμένο, ψεκάστε το με μιλόξιδο. Διαφορετικά, βάλτε τα σε λεκανίτσα με μιλόξιδο και αφήστε τα για ένα 15 λεπτό. Τις βρωμιές από τις λερωμένες πύλινες γλάστρες μπορείτε να τις καθαρίσετε ως εξής. Αρχικά τρίψτε τη βρωμιά με πανί, σφουγγάρι ή βούρτσα που έχετε βουτήξει σε μιλόξιδο. Μετά βουτήξτε σε λεκάνι που έχετε βάλει 1 κούπα μιλόξιδο και 4 κούπες νερό. Αποθήστε γατιά και σκυλιά από τον κήπο σας, ψεκάζοντας μιλόξιδο στα σημεία που πηγαίνουν. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, την διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.